Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σήμερα σας χαιρετώ από το εξαιρετικό κήπο της ξαδέρφης μου στην Ορόκληρη. Εξαιρετικός, είναι η ξεκούραση σου. Είναι η ξεκούραση, ναι, όση κούραση και να έχω, με ξεκουράζει. Πόση φροντίδα, Μιχάλη. Ωραία. Μυρίζουν υπέροχα. Οι έρωτες ετοιμάζονται. Φάντα το νερό, τώρα να αρχίσουν να ανοίγουν. Όλα θέλουν να κάνουν. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Άντε Μιχάλη, Ωραία. πάμε στην ταγούλα μας. Στην κουζίνα μας. Έτσι ο κήπος ωραίος, αλλά δεν αμένε μόνα του βρει. Τι? Είναι σε μια σχισμή τσιμέντου Και βλαστήσαν και μόνα τους. πλαστούν τους. Μα ναι, κλαδεύονται και πάνε πλαστούν. Κορούα. Κορούα αγάπη. Χαρούμενοι πολλά, ναι. Κοινωνική. Πολλά. Μικρή παιδί. Το νεόφιτου. Άτε, ελάτε να κάνουμε το βίντεο μας. είμαστε. Να βάλω και παραλυπόμενα στο τέλος. Άτε, πάμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα είμαι στο σπίτι της αγαπημένης μου ξαδέρφης Μαρίας και τι να κάνουμε Μαρία μου. Κουνέλι στη φάδο. Το κάνει εξαιρετικό η Μαρία και σήμερα θα ακολουθήσουμε τη συνταγή της. Τα κουπέπια της και το στιφάδο της είναι το κάτι άλλο. Είναι εξαιρετική συνταγή της, θα την κάνουμε σήμερα να την απολαύσουμε και θα τη δείξουμε και σε εσάς, φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη, γιατί άμα είμαι με την εξαδέλφη μου είμαι πάρα πολλά χαρούμενη. Και εγώ το ίδιο. Έχω φάει ήδη πραγματικά υπέροχο το κουνέλι της Μαρίας, το στιφάδο έτσι όπως το έφτιαξε. Ακολουθήστε όλες τις οδηγίες και έχετε εγγυημένη επιτυχία. Σας το υπογράφω. Φίλοι μας, μία σημαντική πληροφορία, μου την είπε πριν λίγο ο φίλος ο Νίκος που τεμάχισε το κουνέλι. Κόβουμε το κουνέλι χωρίς να σπάσουμε κόκκαλα. Το κόβουμε από τις αθρώσεις. Διότι μετά το σπασμένο κοκκαλάκι είναι επικίνδυνο την ώρα που τρώμε. Και όταν το τεμαχίζει, το πλένει η Μαρία, το βάζει μες στο ξύδι και μετά να προχωρήσουμε. Έτσι να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχει κομματάκια κόκκαλου σπασμένα μέσα. Όπως βλέπετε, απολαύσαμε το κουνέλι στιφάδο σήμερα. Χάρηκα πολλά που σας άρεσε και είμαι πολλά ενθουσιασμένη. Πραγματικά Μαρία, έχουμε φάει μέχρι εκεί που δεν πάει άλλο. Να είσαι καλά, να είναι καλά και ο φίλος ο Νίκος που μας το τεμάχισε έτσι ωραία και σας περιμένουμε το Σαββατοκυριακό στο χωριό να περάσουμε εξίσου ωραία. Φίλοι και φίλες, πάνω απ' όλα όπως λέμε πάντα οι καλές σχέσεις. Αυτό είναι η ποιότητα ζωής. Έτσι είναι. Ομορφίζουμε τη ζωή μας μέσα από τις καλές σχέσεις. Η μοναξιά, ο πόλεμος και ο καυγάς είναι η κόλασή μας. Είναι η δυστυχία του κόσμου. Είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, like και eraste καλά μέχρι το επόμενο μας βίντεο, θα τα ξαναπούμε. Άντε Μαρία, πες μας τα υλικά. Θα μας τα πει η Λίζα. Πέτα εσύ που τα... Κοίταξε, το κρεμμύδι Μιχάλη, όσο θέλει καθένας βάλει. Εμένα μου αρέσει να έχει μπόλικο κρεμμύδι το στιφάδο. Είναι 2,5 κιλά καθαρισμένο. Σε πόσο κουνέλι? Το κουνέλι μας είναι 2 κιλά. Έτσι μεγάλο? Ναι, ήταν μεγάλο. Μεγάλο, αλλά όχι σκληρό. Τρυφερό, όχι σκληρό. Όχι πολλόχρονο, είναι μηνό. Ήταν μεγάλο όμως. Έχουμε 200 ml ξύδι, 200 ml κρασί ξηρό μαύρο. Κόκκινο. Όταν λέμε 200 ml Είναι ένα ποτήρι. Ένα ποτήρι. Αλλά να δούμε στη συνέχεια. Μπορεί να προσθέσουμε. Εδώ έχουμε 400 ml. Δυο ποτήρια δηλαδή. Ναι, ελαιόλαδο μαζί με σπορέλαιο. Έχουμε 2 φυλαράκια δάφνη, 2-3 ξυλαράκια κανέλα και 5-6 κόκκους σπόρους πιπέρι. Άσπαστα. Ναι, έτσι τα βάζω άσπαστα. Αλάτι. Εγώ βάζω και κανένα κομμάτι σέλινο. Δίνει άλλον άρωμα. Ωραία. Και αλάτι. Και αλάτι. 2 κουταλιές. 2 κουταλιές είναι 40 με 50 γραμμάρια. Χοντρό αλάτι Μιχάλη.
Το αλάτι το κοντρόλ θα το βάλουμε τώρα πάνω στα κρεμμύδια. Θα σου φέρω κουταλί εδώ να πατώσεις. Να το κάνεις έτσι. Έτσι να τα κάνουμε. Να τα βάλουμε πάνω στα κρεμμύδια για να αποβάλει τα υγρά του. Τα κρεμμύδια έχεις τα μέσα σε ένα σουρωτήρι και το σουρωτήρι είναι μέσα σε άλλη λεκάνη. Ναι. Για να τρέξει τα υγρά. Έτσι να το βάλουμε όλο, Μιχάλη. Να το... Απλώς βάζουμε το αλάτι να αποβάλει τα υγρά του μέχρι να τηγανίσουμε το κουνέλι. Τη μια κουταλιά πήρε την Ναι, πήρε, 25 γραμμάρια επίε. Θα το χρησιμοποιήσουμε για να δούμε και να μην το κάνουμε κι αλμυρό, Μιχάλη μου. Και τώρα θα πάμε να τηγανίσουμε το κουνέλι. Πρώτα το κουνέλι, να σκεπάσουμε τα κρεμμύδια μας. Πιο ωραία, άμα να έχεις τραπέζι, να το κάνεις και την προηγούμενη για να τραβήσει όλα τα αρώματα. Να σου πάμε, Μαρία μου. Ελαιόλαδο με σπορέλαιο. Είναι ανάμεικτο. Θα βάλει έναν ποτήρι 200 ml σπορέλαιο με ελαιόλαδο. Ανάμεικτο. Και θα το περιμένουμε να βράσει τώρα. Να βράσει και να τηγανίσουμε το κουνέλι. Να το θωρακίσουμε, να το τηγανίσουμε. Μιλώσω μετάλλι. Το δυνατόν του και θα μιλώσω στο μεγάλο. Αν το γυρίζουμε αμέσω. Για να μην βγάλει τα υγρά του το κουνέλι. Θα θωρακιστεί μόνο. Οπότε αν έχουν πιο μικρό κουνέλι θα προσαρμόσουν τις αναλογίες ανάλογα. Και τα κρεμμύδια είναι θέμα όσον αρέσει του καθένα. Κουνέλι το ξεπλένουμε με νερό και Δηλαδή ξύδι. όταν πάρουμε το κουνέλι θα το πλύνουμε. Εγώ βάλω μια λεκανίτσα όπως η Μαρία, βάλει νερό, βάλει και ξύδι και αφήνει το μέσα λίγη ώρα και ύστερα ξεπλένουμε το. Για πόσα λεπτά? 5-10 λεπτά. Ακριβώς. Και μετά ξεπλένεις το και βάζεις το στο σουρωτήρι σου να στραγγίσεις. Και το άσπρο, Μιχάλη, μόνο το σηκώτη το μαύρο χρησιμοποιούμε. Το άλλο το... Πνεύμονες δεν τους χρησιμοποιούμε. Όχι, ούτε εγώ δεν χρησιμοποιώ. Μέτρια προσγειωτή φλόγα. Χαμηλώνουμε το την ώρα που να το ρίξουμε για να μην πετάξει. Το ανεβάζουμε λίγο. Ακόμα λίγο. Να πιάσει χρώμα που κάτω. Να κάνει την κρούσκα που λέμε. Πρέπει να πιάσει χρώμα με το τηγάνι, να το ραγιστεί καλά. Να βάζουμε να το γυρίσουμε. Να το γυρίσουμε, να το γυρίσουμε. Άμα πάρει λίγο, γυρίζουμε. Το κουνέλι δεν θα απορροφήσει, δηλαδή, αλλά τα κρεμμύδια απορροφούν. Εν τότε τελειώνω τέλεια. Διότι ένα κόγλο και σβήνεται. Και αφήνω όλο το βράδυ να απορροφήσει τα αρώματα του όλα. Και τελειώνει το την επομένη. Επειδή δίπλα η κατσαρόλα πρέπει να έχουμε μια μεγάλη κατσαρόλα, ψηλή κατσαρόλα, διότι για να βάλουμε και το κουνέλι να βάλουμε και τα κρεμμύδια. Μέσα σε αυτή την κατσαρόλα είναι να τελειώσουμε το στιφάδο μας. Έχεις τη φλόγα, Μαρία, ή πρέπει να συνεχίσεις? Όχι, συνεχίζει. Δεν την έχεις. Διότι έχουμε ακόμα μια δόση με Ναι, δηλαδή. στο τέλος να το βάλω, διότι το σηκωτάκι πετάσσεται. Πάμε λοιπόν για τη δεύτερη δόση. Θα το χαμηλώσουμε Μιχάλη τώρα που βάζουμε μέσα το για να μην μας πετάσει. Αλλά το μπορείς να γίνει. Στο τέλος του πάνω βάλει και το σηκώτη. Θα ζήσεις τη φλόγα τώρα ή ακόμα? Όχι, θα ζήσουμε να ρίξουμε τα κρεμμύδια. Να συνεχίσουμε το τηγάνι. Βέβαια. Για αυτό, Μιχάλη, έχουμε τζάλο Ελάδι. Τους δάφτους βάζουν για να πιο... το φαγητό να είναι πιο χωνευτικό. αλατισμένα τα... Ναι, τα κρεμμύδια μας είναι αλατισμένα. Θέλει να καραμελώσει το κρεμμύδι για να δώσει γεύση. Και μου, Ναι. δεν θα καθαρίσει τη ραφισμή. Δοκίμασες και την αυσάτα του. Όχι, ήταν πρωί Μιχάλη. Πρέπει να το δοκιμάσουμε. Γιατί είμαι λάτρης του κρεμμύδιου. Πρέπει να αναψώνει το κρεμμύδι ή Όχι, καυτερώνει. αλλά είναι προτιμότερο το κρεμμύδι να μην είναι εκείνο του σπόρου τα εξωτερικά. Πιο καλά να είναι τα Κυπριακά, όπως οι πατάτες ναι. μας οι κυπριακές και τα κρεμμύδια Ναι. μας τα κυπριακά είναι εξαιρετικά, φίλες μου. Οπότε και τα κρεμμύδια θα τηγανιστούν σε 2-3 δόσεις. Παραπάνω. Ναι, θέλουν θέληση. Λίγα λίγα, δεν βάλεις τα πολλά λίγα. Τα κρεμμύδια που να τηγανίσω θα τα βάλω στο σουρωτήρι και να ρίξω την επόμενη δόση. Μόλις τελειώσει η επόμενη δόση, αυτά που είναι στο σουρωτήρι θα πάνε στην κατσαρόλα. Θα αποβάλουν Σουρωμένα, λίγο ναι. λάδι και θα πάνε στην κατσαρόλα. Ναι. Ωραία. Έτσι Μαρία δεν τη σοβά, δεν τη αφήνει δει.
Εγκληρώνω μια Οπότε ρε η Λίζα. Ελίζα, άμα καθαριστούν φρέσκα, Ναι, καθαρίζονται ναι, εύκολα. ναι, σίγουρα. Ενώ άμα μείνουν και στεχνώσουν πάνω, κολλήσουν και έρθουν και τα επόμενα και κολλήσουν Ακριβώς. και τα επόμενα, στο τέλος τρίβεις, δεν καθαρίζουν. Ό,τι φάρμακο και να βάλεις. Εν τω μεταξύ ανακατεύαμε τα σταδιακά τα κρεμμύδια Κρεμμύδια μας. για να πάρουν χρώμα παντού. Α, τώρα είναι έτοιμα. Μου Λίζα, ναι. Άρα τώρα πρέπει να βγουν. Έχεις χαμηλώσει τώρα τη φλόγα, Ναι, προς χαμηλό, όχι τέλεια χαμηλό. μέτριο δηλαδή. Ναι, προσθέσω άλλο λίγο. Τώρα προσθέτεις ακόμα λίγο Α, λάδι. ναι, άλλο 100. Μάλιστα, σιγά σιγά λόγω θα το βάλεις όλο. Ναι, ένα περίπου. Άστο να αστεσταθεί. Βλέπεις το λάδι που κατέβασε. Ναι. Να κάνουμε 3 δόσεις. Τρεις, βάλει Μαρία. Θα βάλαμε λάδι. Είδες πόσο λάδι κατέβασε. Ναι. Πάει πολλά. Άι πολλά το λάδι. Και Ναι. πάντα πλεμμύδια μας στην κατσαρόλα με το κουνέλι. Και όπως φαίνεται τελειώνει και η τρίτη δόση. Ναι. Και το στιφάδο, Λίζα μου, ας πούμε, είναι πιο εύγεστο. Ωραία. Να το σβήσω. Έπεσες στη φλόγα τώρα. Τώρα θα του βάλουμε τα αρώματα. Θα συνεχίσουμε να με τώρα. Ναι. Αυτό δεν θα το βάλουμε. Θα πάει η ανακύκλωση. Θα του βάλουμε την τάφνη του, Τα 2 φύλλα δάφνης. την Την κανέλα μας κανελίτσα. και το πιπεράκι μας Τους σπόρους. και Το λίγο σέλινο. σέλινο. Το σέλενο. Αντια, ναι. Βάση, δηλαδή. Όχι, ήταν στην κατάψυξη, Μιχάλη. Α, Φυλάω γι' στην αυτό. κατάψυξη, ναι. Φρέσκο Καλά είναι, έκαμε φρέσκο. φρέσκο, αλλά βάλα το για να έχω πάντα σπίτι Προσθέτεις τώρα το το ξύδι. ξύδι. Ένα ποτήρι. Έβαλαμε ένα ποτήρι, αλλά νομίζω να χρειαστεί κι άλλο, διότι είναι μεγάλο το κουνέλι μας. Κρασί, Κρασί είναι αυτό. Ξηρό. ξηρό Μαύρο κόκκινο, ξηρό. ναι. Κόκκινο. Βλέπεις, θέλει κι άλλο Λίζα. Δεν βάζεις νερό. Όχι, θέλει νερό. Δεν έχει σημασία το πόσο ξινό είναι το ξύδι μας. Ναι, έχει. Ναι, Α, Έχει, ναι, αλλά δεν είναι τούτον το ξύδι δεν είναι δυνατό πολλά, Μιχάλη. Α, τούτο το Ναι, εμπορίο. του εμπορίου είναι δυνατό ξύδι. Βέβαια, να το δοκιμάσουμε, Φωνάξεις, Μιχάλη. θα σου γεμίσουμε ένα τετράλιτρο δικό μας που θα είναι. Έλα σου. Βέβαια, Θα το Μιχάλη, αραιώνεις. θα το Είμαι δοκιμάσουμε στη μπροστά, Μιχάλη. γεύση. Ναι. Για να Να προσθέτουμε. μην πόσο να βάλουμε. 150. Δηλαδή, Δεν σαν να θυμηθείς τον Άρτη Να Μαρία να το ζωγείς ένα προσθέσω για να τετράλιτρο είμαστε, ξύδι. να είμαστε ίσα ίσα. έτσι Εβάλαμε ένα 200 και 200. Επομένως, θέλουμε 2 ποτήρια ξύδι και 2 ποτήρια ποτήρια Κρασί. κρασί στα 2 κιλά Κουνέλι. κουνέλι και 2,5 κιλά κρεμμύδια. Πάει 2-2-2. Είναι κανονικό τώρα. Ναι. Στον το στάδιο, Μιχάλη. Θα Όχι, θα το χώνει. πάνω, Όχι, όχι. αλλά να φαίνεται Ναι. μέσα. Στον το στάδιο, Μιχάλη, μόλις βράσει, αφήνω το. Θα το σβήσω και θα το αφήσω να το λιώσω την επόμενη. Και θα τελειώσει Ναι. την επόμενη μέρα. Ναι. Αλλά Ναι, τι- να το δοκιμάσουμε. Δεν δοκιμάσαμε το. Θέλει αλάτι, να τρέξει άλλη. Άρα η Μαρία το γεύτηκε, το ξύδι είναι Αλλά τι καλό. θέλει κι άλλον αλάτι. Όμως μια κουταλιά αλάτι ακόμα έβαλες την. Ναι, θέλει κι άλλον όμως, για λεπτό. Και θα το ξαναγευτείς. Ναι. Άρα τώρα θα του κάνεις μια βρασή και το αφήνεις Και για το την αφήνω την επόμενη. επόμενη. Ναι. Τούτο Μιχάλη, να το γευτούμε να μαν βράσει και να δούμε τη γεύση του. Αν χρειαστεί κι άλλον αλάτι προσθέτουμε, αν χρειαστεί κι άλλον κρασί προσθέτουμε. Είναι όπως του αρέσει του καθενός η γεύση. Αφήνουμε το έτσι ανοιχτό, σε δυνατή φωτιά και θα το χαμηλώσουμε. Άρα έβαλες το για λίγο σε δυνατή φωτιά μέχρι Ναι, να να βράσει βράσει. και μετά το έφερες πίσω Ναι. στο μικρό μάτι σε μικρή φλόγα. Πιο μικρή φλόγα, αλλά έτσι να το ανακοινούμε, Μιχάλη. Κάθε τόσο. Ναι, Θέλει έτσι λίγο. θέλει. Πρέπει να τα αφήνουμε να καραμελώνουν αρκετά, διότι άμα βάλεις το ξύδι και είναι καραμελωμένα, ξασπρίζει τα. Γι' αυτό πρέπει να του διάσεις το χρώμα μέσα στο τηγάνι. Το χρώμα θα το πιάει μέσα στο τηγάνι. Χαμήλωσα το στο πιο χαμηλό του μέτριου. Και τώρα Θα το κλείσω, θα φύγω έτσι λίγη μια... Αφήνουμε το κοκλάζι, κανένα δεκάλεπτο, τέταρτο Μαρία είναι και μετά κλείνουμε το σε χαμηλή φωτιά.
12 και 5 σκεπάσαμε κάπως την κατσαρόλα και χαμηλώσαμε τη φλόγα. Μετά από 40 λεπτά που το μέλι μας σιγοβράζει, δηλαδή σε χαμηλή φλόγα, έχει τελειώσει, λέει η Μαρία. Το βλέπεις, χύλωσε. Να έχει το ζουμί τώρα, ένα χυλωμένο. Καταστήθηκε, ναι, βλέπει. Και οι πατάτες ευσυντικά. Και οι πατάτες είναι καλώς βυσάτες τώρα. Και με την πρώτη ευκαιρία να το φτιάξουν και οι φίλοι και οι φίλες. Το ξύδι να είναι προσεκτικοί, αν είναι πολύ ξινό το ξύδι να βάλουν λιγότερο ξύδι και περισσότερο κρασί. Μάλιστα, ωραία. Να το προσαρμόσουν στα γουστά τους. Ωραία. Ωραία. Ναι. Καλή μας όρεξη. Πλούσια τα ελέη σου. Ανδρένικο. Να πουλευκούμαστε. Τίποτε. Τα ψωνιά μας, τις ελιές μας, τα καπάτκα μας. Έχουμε συνταγή με ελιές πράσινες, εξαιρετικές, με μαύρες. Τώρα καιρός για καπάρι, φίλες μου, έχω συνταγή με καπάρι. Ανδρένικο. Χρειάζονται τα κρεμμύδια. Ναι. Το στιφάδο θέλει κρεμμύδι. Κρεμμύδι. Τρέξαν τα σάλια μου εμένα. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε Μου το. περνάτε τη δουλειά να κάνω κάμερα. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κρεμμύδια. κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Δώστε ένα like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Με βιάζεσαι, Μιχάλη, να δοκιμάσει ο Νίκος να με. Έλα, Νίκο. Τι λέει ρε Νίκο? Έλα, έγινε Μα κουκούλι, υπάρχει Νίκο. περίπτωση στον το φαΐ να μην αρέσει. Είναι τέλειο. Τόσο κόπο που έκαμε η Μαρία. Είναι τέλειο. Πολλά ωραίο, πάρα πολλά ωραίο. Και το ξύδι και τα κρεμμύδια εψήθηκε. Ναι, όχι ήταν σκληρό, απλώς ήταν μεγάλο. Εξαιρετικό, Μαρία μου, ειλικρινά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Δώστε like, φτιάξτε το, απολαύστε το, γράψτε τα σχόλια σας και να είστε καλά. Ακόμα μία κυπριακή παραδοσιακή συνταγή. Έπρεπε να την καταγράψουμε και την αναβάλαμε, έτσι τώρα που ήρθαμε στη Μαρία ήταν ευκαιρία. Τέλεια όλα Μαρία. Και το ξύδι και το αλάτι, νοστιμότατο. Την επομένη το στιφάδο, Ακόμα πιο ωραίο. ακόμα πιο ωραίο. Με υγεία Μαρία μου στις επόμενες συνταγές. Ναι. Όλος ο κόσμος Και like. και like.